Γεια σας όλους φίλοι μου και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα channel update. Αρχικά θέλω να πω συγγνώμη για τη φωνή μου. Επίσης να παραδεχτώ ότι μπερδεύτηκα στο προηγούμενο sneak peek. Είχα πει πως ήταν το sneak peek 4, αλλά τελικά ήταν το sneak peek 5. Και επίσης να πω πως το See You in Summer, από ό,τι καταλαβαίνετε και εσείς ήδη, ακυρώνεται. Και τέλος να ανακοινώσω πως θα έχουμε παρουσιάσει παιχνιδιών, διαφόρων παιχνιδιών που αρέσουν εμένα, που μου το έχει προτείνει η κλάου μου κτλ. Τα δύο πρώτα βασικά που μου το έχει προτείνει η κλάου μου. Και συγκεκριμένα θέλετε και σε κάποιο παιχνίδι πάντα mobile να ξέρετε, να κάνουμε βίντεο με αυτό, πείτε το, γράψτε το comment και αν μου αρέσει και εμένα θα γίνει. Επίσης, αν από τα παιχνίδια που παρουσιάζω χωρίς να έχει ρωτήσει κάποιος του αρέσει ή ακόμη και αυτός που τα παρουσίασε θέλει να γίνει σειρά, θα το κοιτάξω και μπορεί να γίνει ακόμη και σειρά. Λοιπόν, θα τα πούμε οπότε στο 6. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Γεια σας.